προσφέρει η βιβλιοθήκη, τις βλέπετε εδώ, λίγο να σας τις δείξω με εικόνες. Τα παιδιά λοιπόν έρχονται και διαβάζουν, λειτουργεί σαν αναγνωστήριο η βιβλιοθήκη. Δανείζονται βιβλία και αν και αυτή η φωτογραφία ομολογώ ότι είναι στημένη, θέλω να ξέρετε ότι στην πραγματικότητα στα διαλύματα η εικόνα είναι σε εισαγωγικά χειρότερη. Θέλω να πω ότι είναι πιο στριμωγμένα, πιο πολλά παιδιά και υπάρχει πολλή κίνηση. Χρησιμοποιούν το ίντερνετ φυσικά. Παίζουν σκάκι, έχουμε ξεκινήσει το πρωτάθλημα σκάκι. Μάλιστα θέλαμε σήμερα να γίνει απονομή, αλλά τελικά δήλωσαν πολλοί μαθητές συμμετοχή. Με αποτέλεσμα υπολογίζω γύρω στο Πάσχα να τελειώσουμε το πρωτάθλημα. Αυτό που έλεγα να γίνεται μάθημα στη βιβλιοθήκη. Επειδή στις ξένες γλώσσες είναι λίγοι, δεν είναι 30, είναι ας πούμε 10 άτομα. Εδώ βλέπετε μία από τις καθηγήτριες των γερμανικών που έφερε τους μαθητές της και παρακολούθησαν ένα δορυφορικό πρόγραμμα, έχουμε και δορυφορικό δέχτη, από ένα κρατικό κανάλι της Γερμανίας. Δεχόμαστε επισκέψεις από άλλα σχολεία, όπως εδώ από το Δημοτικό Σχολείο της Κοταριώτισσας. Και εδώ γίνονται και οι συναντήσεις της περιβαλλοντικής ομάδας. Κάθε Κυριακή πρωί. Και βέβαια γίνονται και πολλά, έχουν να γίνουν και πολλά άλλα. Η βιβλιοθήκη έχει τόση δουλειά που αισθάνομαι σαν υπεύθυνος ότι τα επόμενα χρόνια όποιος είναι στη βιβλιοθήκη θα πρέπει να ιδρώσει πολύ για να τα καταφέρει. Πραγματικά δεν τελειώνουν αυτά που μπορεί να βάλει κάποιος στο μυαλό του και πάντα θα έχει να κάνει. Τέλος, θέλω να ευχαριστήσω δύο ανθρώπους. Καταρχήν τον διευθυντή μου, τον κύριο Δημητριάδη, ο οποίος πριν από 2 χρόνια μου ζήτησε να αναλάβω τη βιβλιοθήκη και από τη στιγμή που δέχτηκα με στήριξε με κάθε μέσο. Και δεύτερον, τον συνάδελφό μου, τον Φώτη τον Διαμαντόπουλο, ο οποίος στην σχολική περίοδο 2008-2009, όταν έπρεπε να παραλάβουμε το έργο από τους εργολάβους, έκανε πολύ γραφειοκρατική δουλειά. Τα πήρε όλα πάνω του, ας πούμε, αυτό. Ευχαριστώ πολύ. Και τώρα, μισό λεπτό λεπταρία, θα ήθελα να απονείμω τιμητικά στον κύριο Δημητριάδη την πρώτη κάρτα, μάλλον την κάρτα με κωδικό μέλους νούμερο 1. Τώρα προκύπτει ένα ερώτημα. Όταν θα είμαι εξωσχολικός θα ισχύει? Δεν το ξέρω. Δεσμευτείτε εδώ. Η Αριστούλα Παπαϊωάννου είναι βιβλιοθηκονόμος. Είναι απόφοιτη του Τμήματος Βιβλιοθηκονομίας και Συστημάτων Πληροφόρησης του ΤΕΙ Θεσσαλονίκης, κάτοχος μεταπτυχιακού διπλώματος της Σχολής Βιβλιοθηκονομίας, Αρχαιονομίας και Πληροφορικών Σπουδών του Πανεπιστημίου του Λονδίνου και υποψήφια διδάκτορας του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων. Έχει οργανώσει τη βιβλιοθήκη του St. Dimitrios Greek Orthodox School στο Έντοντον του Λονδίνου και συμμετείχε στην οργάνωση της βιβλιοθήκης της Ένωσης Συντακτών Ημερησίων Εφημερίδων Μακεδονίας Θράκης. Έχει εργαστεί ως βιβλιοθηκονόμος στη Βιβλιοθήκη του Κολεγίου Αθηνών, στη Βιβλιοθήκη του Πανεπιστημίου Μακεδονίας, στη Βιβλιοθήκη του Πολιτιστικού Κέντρου του Δήμου Θερμαϊκού στη Θεσσαλονίκη, ενώ από τον Νοέμβριο του 2009 εργάζεται στη Βιβλιοθήκη του Πανεπιστημίου Εξωτερικής Ελλάδας. Από το 2005 μέχρι σήμερα είναι εργαστηριακή συνεργάτηδα στο Τμήμα Βιβλιοθηκονομίας και Συστημάτων Πληροφόρησης του ΤΕΙ Θεσσαλονίκης,
Γνωρίζει άριστα τη χρήση των βιβλιοθηκονομικών προγραμμάτων Horizon Dynex, Advanced Elidoc, APEC 5,5 και έχει συμμετάσχει σε βιβλιοθηκονομικά συνέδρια και επιτροπές. Η κυρία Ρίτα Παπαϊωάννου θα μας μιλήσει με θέμα η σημασία της σχολικής βιβλιοθήκης ως χώρου φιλομάθειας των μαθητών. Καλησπέρα σας. Κύριοι εκπρόσωποι της θρησκευτικής και πολιτικής εξουσίας, κυρίες και κύριοι, αγαπητοί γονείς, αγαπητά μου παιδιά. Αισθάνομαι την ανάγκη να ευχαριστήσω αρχικά τον Διευθυντή του Γυμνασίου Κονταριώτη σας, τον κύριο Ιωάννη Δημητριάδη, τον καθηγητή και υπεύθυνο βιβλιοθήκης, τον κύριο Γιώργιο Τούλη, που με τιμήσατε, φυσικά και το Σύλλογο Γονέων και Κηδεμόνων του Σχολείου, με τιμήσατε με την πρόσκλησή σας να βρίσκομαι σήμερα στα εγγένεια της σχολικής βιβλιοθήκης του Γυμνασίου Κονταριώτη σας. Σας ευχαριστώ επίσης για τη δυνατότητα που μου δίνετε να μιλήσω για τη σημασία που έχει η ύπαρξη της σχολικής βιβλιοθήκης ως χώρου όπου οι μαθητές ασκούνται στην αγάπη προς το βιβλίο και τη μάθηση. Στον εύλογο σύντομο χρόνο που διαθέτω, θα προσπαθήσω να αναλύσω τα βασικότερα στοιχεία οργάνωσης, λειτουργίας και ωφελημότητας της βιβλιοθήκης στο σχολικό περιβάλλον. Με άλλα λόγια, θα αναφερθώ στην αποστολή, τους στόχους, αλλά και τις ποικίλες δραστηριότητες και εκδηλώσεις που μπορούν να πραγματοποιηθούν στον χώρο της, προς όφελος τόσο των μαθητών όσο και των μεγαλύτερων. Αρχικά με τον όρο σχολική βιβλιοθήκη, εννοούμε τη συλλογή βιβλίων και άλλου έτοιμου πληροφοριακού υλικού που υπάρχει στο σχολείο, συγκεντρωμένα και τοποθετημένα σε ένα συγκεκριμένο χώρο.